screen, κάνε print screen, κάνε print screen. Παρακολούθα και τα τηλέφωνα, αφού το στείς μέσα από την οθόνη σου. Στον καθρέφτη και το σαλόνι σου. Μου λέγες πως τάρδεις Αθήνα, κι ήρθα και σε γάμισα 2 φορές ένα μήνα. Μες στο σπίτι σου, όταν μπήκες στα tracks, είδες πως τα δουλεύουμε, τώρα βγαίνεις μιλάς. Πουτανάκι, σλόγκα σαν τικάει. Σου έχω ένα σιρτάρι που πιτσικάει. Πώς θα αρέσει. Τι νόμιζες, Ντένις, θα είναι PvP clip? Όχι, τσιμπουκάκι, σαλιάρι ή αλλιώς λευτεράκι. Είναι diss για τη μούρη σου, βλακάκο. 150 φορές κάτω, τα αρχίδια μου, ξέρω τι σερβερ είναι, οκ, στα αρχίδια μου. Πήγαινε σε κανένα Greek Mafia, αφού μόνο από εκεί είσαι, Greek Mafia, Καραβουντού, Ναι. μέχρι εκεί, Ναι. μέχρι εκεί είσαι. Ναι. Masterpiece. Βεγλικούλη. Άσε. Όπα κύριος. Α, θα μας πάνε λάχανο εδώ, βρε. Όπα. Όχι ρε μαλάκα GMF, ο Σαλιάρης για εμάς μιλάει πάλι. Όταν μου είπαν θα έρθει εδώ, κατάλαβα πως θα πάω στο level. Κέρδισα εγώ. Έμεινε. Put your hands up! Put your hands up! Put your hands up! Το λέω του καθενός. Δεν έχετε ασχοληθεί. Σαλιάρι, έξουμε λίγο. Με τράβαγα. Και πολλά είπαμε. Ότι είναι να πάθει θα το πάθει ο καθένας. Όλοι θα υποστούν τις συνέπειες των πράξεών τους. Πούστη!